Την καλησπέρα μου σε όλους τους παλιούς και καλούς φίλους του καναλιού, αλλά και στους καινούριους. Εάν με βλέπεις για πρώτη φορά, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτε και το καμπανάκι να σου έρχονται και ειδοποιήσεις. Και όπως έχετε καταλάβει, θα συνεχίσουμε για τον νόμο της αρμονίας, για το φι, έτσι, τον αριθμό κλειδί στην πραγματικότητα για πολλές λύσεις που υπάρχουν στο σύμπαν. Και αφού είπαμε αρκετά πραγματάκια στα προηγούμενα βιντεάκια, στα προηγούμενα 4 βίντεο, μπορεί να μην τα είπαμε όλα, αλλά εγώ αυτό που θέλω είναι να σας βάλω απλά στο τρυπάκι, να ψαχτείτε μόνοι σας και να βρείτε πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που σας είπα εγώ. Σας είπα απλά και μόνο την αρχή. Λοιπόν, σήμερα θα συνεχίσουμε λοιπόν τη σειρά με τα βιντεάκια και θα μιλήσουμε, θα δούμε τι συνέβη στο παρελθόν βασικά. Έτσι. Λοιπόν, η γνώση υπήρχε γενικά, υπήρχε παντού διαδεδομένη. Οι άνθρωποι την γνωρίζανε πάνω σε πολλά θέματα με τη χρυσή τομή και όχι μόνο. Και έρχεται ο σκοταδισμός, έρχεται ο Μεσαίωνας. Και βρισκόμαστε στην εποχή του Βυζαντίου αλλά και της Παπικής Εκκλησίας. Έτσι. Λοιπόν, τι συνέβαινε, θα σας το πω με δύο κουβέντες σαν παραμυθάκι. Και εσείς θα καταλάβετε τι εννοώ. Όταν ο βασιλιάς πέθαινε και είχε δύο απαγόνους, δύο παιδιά, ο πρωτότοκος γιος έπαιρνε την πολιτική του βασιλείου και ο δευτερότοκος γιος έπαιρνε πάντα την εκκλησία, το θρήσκευμα. Όποιο και αν ήταν αυτό, σε όποια εποχή και αν αναφερόμαστε. Βάλτε το μυαλό σας να δουλέψει. Βρισκόμαστε λοιπόν, όπως είπαμε, περίπου στην εποχή του Βυζαντίου αλλά και ταυτόχρονα και της Παπικής από εκεί Εκκλησίας. Έχει γίνει το σχίσμα και φυσικά οι κυβερνώντες τα έχουν βάλει με τη γνώση. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν να κρύψουν τη γνώση και οποιοσδήποτε είναι άνθρωπος νοήμων και γνωρίζει τι γίνεται, καίγεται στην πυρά. Όποιος είχε λοιπόν τότε γνώσεις θεωρείται μάγος ή μάγισσα. Η μία φωτιά διαδεχόταν την άλλη, με αποτέλεσμα μετά από αρκετά χρόνια, πολλά χρόνια, ίσως και εκατοντάδες, 50, 100, 200 χρόνια, εξαφανίστηκαν τα πάντα. Κυριολεκτικά τα πάντα. Οι από εδώ, από το Βυζάντιο, είχαν ισοπεδώσει κυριολεκτικά όλον τον ελληνισμό, είχαν γκρεμίσει τα πάντα, τα είχαν κάνει εκκλησίες. Όποιος ήθελε να λέγεται Έλληνας ήταν επί ποινή θανάτου, το θανατώνανε, δηλαδή δεν είχε καμία ελεύθερη έκφραση. Όπως λοιπόν είπαμε στα προηγούμενα βιντεάκια, και εμείς μιλάμε για το φι, η χρυσή τομή, ο νόμος που ο Θεός έχει φτιάξει τα πάντα από το μακρό κόσμο, από ολόκληρο το γαλαξία μέχρι και το μικρό κόσμο, από ένα απλό κουκουνάρι μέχρι ένα κοχύλι και γενικά από τα λουλούδια, από τη σπήρα του ίδιου μας του DNA, ακόμα και τα καιρικά φαινόμενα και ειδικά οι τυφώνες έχουν φυσικά αυτό το σχήμα. Αυτή η ομορφιά υπάρχει από το μακρό κόσμο μέχρι το μικρό κόσμο. Από ένα έμβριο μέχρι τα φυτά. Μετά έρχεται η αναγέννηση, Ντα Βίντσι κλπ. Και εκεί πέρα ξεκινάει το καινούργια ιστορία. Ξεκινάει η αναγέννηση, όπως το λέει η λέξη. Η ανθρωπότητα παίρνει ένα καινούργιο ρυθμό ξανά από την αρχή. Ο Λεωνάρντο Ντα Βίντσι αρχίζει να δημιουργεί αυτά τα πανέμορφα πραγματικά πορτρέτα του, αυτούς τους πίνακες ζωγραφικής, αυτά τα αριστουργήματα. Βέβαια τα παρουσιάζουν όλα αυτά στην αναγέννηση ως δικά τους έργα και όχι ως κλεμμένα από τους αρχαίους Έλληνες. Με τις εκατοντάδες χρόνια αργότερα όλα βγήκαν στη φόρα, ότι όλα έχουν προέρθει από τον αρχαίο ελληνισμό. Έτσι λοιπόν οι πίνακες που κατασκευάζει όχι ο Ντα Βίντσι μόνο αλλά και όλοι οι υπόλοιποι της αναγέννησης μετά, η ομορφιά τους, δηλαδή βλέπω κάποιους ανθρώπους που πηγαίνουν σε εκθέσεις ζωγραφικής, στο Μουσείο του Λούβρου για παράδειγμα, βλέπουν τα έργα τέχνης και τα θαυμάζουν. Αλλά δεν ξέρουν τι τα θαυμάζουν. Στην πραγματικότητα είναι αυτό που βλέπετε πίσω μου. Δηλαδή, η κάθε εικόνα, εκεί που θα μπει, σε όλο τους όπως είναι το πορτρέτο, θα πρέπει σε αυτή τη γωνία να είναι το πρόσωπο, στην άλλη γωνία να είναι κάτι άλλο, στην άλλη κάτι άλλο. Χωρίζεται το πορτρέτο. Μπορείτε να δείτε πίσω την κίνηση του χεριού, ας το πούμε, ή οτιδήποτε άλλο, το οποίο όταν το φτιάχνει ο ζωγράφος για να συμβεί αυτό είναι μια ολόκληρη τεχνική. Ο πίνακας αυτός που κατασκευάζεται στην πραγματικότητα στο τέλος είναι ένα αριστούργημα, είναι τέλειος. Εάν του έλεγες του Θεού να φτιάξει αυτόν τον πίνακα, θα τον έκανε ακριβώς έτσι. Στάσεις που είναι τα μάτια μεταξύ τους. Διαφή μας δίνει το στόμα, το φάρδος εδώ πέρα. Επιφύ μας δίνει το φάρδος του προσώπου. Επιφύ μας δίνει το ύψος του προσώπου. Το κάθε πράγμα που μπαίνει πάνω σε ένα πίνακα είναι τόσο συγκεκριμένο που είναι πραγματικά ένα αριστούργημα, είναι μια τέχνη. Γι' αυτό άλλωστε και η αξία που έχουν αυτοί οι πίνακες είναι πραγματικά τεράστια και τους αξίζει. Λοιπόν, λέγεται τέχνη γιατί είναι μια τεχνική. Ακόμα και τα χρώματα είναι με τον νόμο της αρμονίας. Δηλαδή το να φτιάξει κάποιος μια μπογιά, να φτιάξει για παράδειγμα το γκρι, χρειάζεται τόσο λευκό με μια βάση, το 61% λευκό, θα το πούμε μετά με τους χημικούς,
και μετά να βάλει από μαύρο ή δεν ξέρω τι άλλο βάζουν, ας πούμε, για να γίνει αυτή η τριχομία του γκρι ή οτιδήποτε άλλο, το πράσινο, το κόκκινο. Όλα αυτά οι συνδυασμοί των χρωμάτων που γίνονται μεταξύ τους, υπάρχει και εκεί πέρα η τέχνη του φύ. Οπότε ένας τέτοιος πίνακας ζωγραφικής είναι τέλειος, κυριολεκτικά τέλειος από όλες τις πλευρές. Και γεωμετρικά, όπως έχει σε κάθε σημείο που μπαίνει το πρόσωπο, το δέντρο, το τοπίο, το οτιδήποτε, αλλά και οι ίδιοι άνθρωποι και οι κινήσεις. Πολλές φορές γιατί είναι σαν να έχει κίνηση στον πίνακα, είναι ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Λοιπόν, γι' αυτό και έχουν αξία και ο κόσμος τους θαυμάζει χωρίς να γνωρίζει την πραγματικότητα γιατί τους θαυμάζει. Αυτός είναι ο λόγος του θαυμασμού, γιατί υπάρχει μια πραγματική τέχνη από πίσω. Λοιπόν, φτιάχνεται με τον νόμο της αρμονίας, είναι τέχνη και είναι τέλειο. Οτιδήποτε άλλο στη ζωγραφική που βλέπετε είναι απλώς χειροτεχνία. Αυτό και όλα τα αγάλματα, τα αρχαιοελληνικά που είναι φτιαγμένα με τον νόμο της αρμονίας και είναι τέλεια, έχουν μια τεράστια αξία στη μαύρη αγορά. Αντίθετα, τα ρωμαϊκά αγάλματα που δεν είναι φτιαγμένα με τον νόμο της αρμονίας, η τιμή τους πέφτει πάρα πολύ. Ένα άλλο παράδειγμα για τον νόμο της αρμονίας. Αν θεωρήσουμε ότι έχουμε έναν χημικό, είναι ένας χημικός, είσαι εσύ χημικός, ή μάλλον είναι δύο άνθρωποι χημικοί. Ο ένας είναι γνώστης, γνωρίζει για τον νόμο της αρμονίας και ο άλλος δεν γνωρίζει για τον νόμο της αρμονίας. Και θέλουν να ανακατέψουν τρία στοιχεία. Από τη στιγμή που θέλεις να ανακατέψεις τρία στοιχεία ή τρία χρώματα ή οτιδήποτε, το ίδιο συμβαίνει και στην αρωματοποιία, να ξέρετε, έτσι φτιάχνουν τα αρώματα. Λοιπόν, ο χημικός λοιπόν θα πάρει αυτός που ξέρει από το ένα στοιχείο 61%, 61,8% και από τα άλλα δύο στοιχεία, δηλαδή το υπόλοιπο 38,2% θα το μοιράσει σε 23,6% και 14,6%. Έτσι λοιπόν, επειδή έχουμε τρία στοιχεία, είναι 3-3, έχει να κάνει 9 διαφορετικές, έχει 9 διαφορετικούς τρόπους, να το πω έτσι, για να βγάλει το αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα που θα βγάλει θα είναι τέλειο. Ούτε πολύ καλό, ούτε πάρα πολύ καλό, ούτε μέτριο, θα είναι τέλειο. Ο άλλος χημικός που δεν γνωρίζει για τον νόμο της αρμονίας έχει να κάνει άπειρες επιλογές και σίγουρα στο τέλος το αποτέλεσμα δεν θα είναι καλό. Θα είναι καλό, μέτριο, πολύ καλό, ίσως, δεν ξέρω. Αυτή είναι η τεράστια διαφορά που έχει κάποιος που γνωρίζει τον νόμο της αρμονίας με κάποιον που δεν το γνωρίζει. Ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στην ορολογοποιία. Το κάθε γρανάζι, περίμετρος του κάθε γραναζιού είναι με το φύ με την περίμετρο κάποιου άλλου γραναζιού για να μπορέσει να δουλέψει ο χρόνος. Μπορούμε να αναφέρουμε πολλά τέτοια παραδείγματα σε πάρα πολλούς διαφορετικούς τομείς. Ο καθένας έχει τη δική του δουλειά και αν έχει καταλάβει τι είναι νόμος αρμονίας και μπορέσει να το εφαρμόσει στη δουλειά του, θα είναι τέλειος στη δουλειά του. Λοιπόν, αυτό όμως το πράγμα δεν το γνωρίζαν τότε οι πολλοί, το γνωρίζαν και πάλι οι λίγοι. Έρχεται να γέννηση και περνάνε και αυτό το πράγμα συνεχίζει να μένει κρυφό και να το έχουν λίγοι. Και έρχεται η σημερινή εποχή, να το πούμε έτσι, η βιομηχανοποίηση κλπ. Όλες λοιπόν οι μεγάλες παγκόσμιες εταιρείες κατασκευάζουν τα προϊόντα τους με τον νόμο της αρμονίας. Για παράδειγμα, εάν πάρεις ένα πακέτο τσιγάρα τύπου Marlboro και δεις το μήκος του, δια 1,618 μας δίνει το φάρδος του και δια 1,618 μας δίνει το πάχος του πακέτου από τα τσιγάρα. Διόλου απίθανο εμείς οι ανόητοι που καπνίζουμε να καπνίζουμε όχι γιατί μας αρέσει το τσιγάρο, αλλά γιατί μας αρέσει οπτικά το πακέτο. Και το ίδιο πράγμα φυσικά δεν συμβαίνει μόνο στα τσιγάρα, συμβαίνει παντού. Παράδειγμα, στο σπίτι σου μέσα, εάν θα προσέξεις, το ψυγείο σου είναι 62 πόντους φάρδος, 61,8-62. Τα ντουλάπια της κουζίνας σου έχουν βάθος 62 πόντους. Το φάρδος των ντουλαπιών τους είναι 38 πόντους, 38,2, υποδιέρεση του 1,618. Είπαμε ότι αν διαιρέσουμε το 1,618 με το 1,618 μας δίνει 0,618, δηλαδή 0,62 πόντους. Έτσι λοιπόν εφαρμόζεται αυτό το πράγμα σε όλα τα προϊόντα που μας πουλάνε. Ακόμα και στο πακετάρισμα των προϊόντων, δηλαδή η συσκευασία, είναι πάντα με τον νόμο της αρμονίας. Εάν πάρετε ένα φορτηγό και το φορτώσετε στην καρότσα του με κοκακόλες, κυβότια από κοκακόλες, κυβότια από μπύρες, μάλλον κυβότια από αναψυκτικά, κυβότια από μπύρες, κυβότια από οτιδήποτε, από νερά, δεν ξέρω οτιδήποτε άλλο, και οποιαδήποτε άλλη συσκευασία βάλετε μέσα του, θα δείτε ότι το φορτηγό είναι ακριβώς και από τη μία μεριά και από την άλλη. Αυτό σημαίνει ότι κατασκευάζεται από την ίδια την εταιρεία η καρότσα του φορτηγού με τον νόμο της αρμονίας. Αυτοκίνητα, Mercedes, BMW κλπ. Είναι όλα φτιαγμένα με τον νόμο της αρμονίας. Δεν υπάρχει σχεδόν τίποτα βιομηχανοποιημένο σε προϊόν που το πουλάνε μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες που να μην κρύβει μέσα του τον νόμο της αρμονίας. Που διόλου απίθανο εμείς οι απλοί άνθρωποι να αγοράζουμε αντικείμενα μόνο και μόνο επειδή οπτικά είναι τέλεια.
Δείτε πόσα άλλα πράγματα μπορεί κάποιος να καταλάβει με τον νόμο της αρμονίας. Θα σας φέρω ένα απλό παράδειγμα. Η επιστήμη τι μας λέει σήμερα? Πώς μπορούμε να καταρρύψουμε ακόμα και την επιστήμη, έτσι? Μας λέει η επιστήμη ότι η ύλη και η αντιύλη που υπάρχει, ότι η αντιύλη καταλαβαίνει περίπου το 70% και η ύλη περίπου το 30, 72% και 28% νομίζω. Είμαι 100% σίγουρος ότι η επιστήμη κάνει λάθος. Και γιατί κάνει λάθος? Ότι δεν υπάρχει κάτι που να έχει κατασκευάσει ο Θεός και να είναι με αυτή την αναλογία. Η αντιύλη θα έπρεπε να είναι 61,8 και η ύλη 38,2. Διόλου απίθανο, επειδή η επιστήμη δεν μπορεί να μετρήσει την αντιύλη, βγάζει αυτό το αποτέλεσμα μετρώντας την ίδια την ύλη. Σίγουρα τα ανθρώπινα όργανα δεν θα μπορούν να μετρήσουν την ύλη που υπάρχει στο σύμπαν. Προφανώς τη σκόνη, την αστρόσκονη, οτιδήποτε άλλο, δεν θα έχουν εξελιχθεί τόσο πολύ. Οπότε βγαίνει ένα αποτέλεσμα ότι η ύλη είναι γύρω στο 28%, άρα η αντιύλη είναι 72%. Είμαι 100% σίγουρος ότι αυτό είναι λάθος. Ο Θεός δεν παίζει ζάρια. Όπως έλεγε και ο Αϊνστάιν και όπως λέει και η Εκκλησία, τα πάντα εν σοφία ποιήσει. Λοιπόν, σας τα λέω όλα αυτά γιατί μάλλον δεν θα ξαναβγάλω άλλο βίντεο για τον νόμο της αρμονίας, αυτό θα είναι το τελευταίο. Προσπαθώ να σας δώσω να καταλάβετε πόσο δύναμη έχει αυτός ο νόμος, δηλαδή πόσο θα αλλάξει η σκέψη σας εάν σκέφτεστε όπως δημιουργεί ο Θεός, το καταλαβαίνετε και μόνοι σας, και εάν μπορέσετε να προσαρμόσετε τον νόμο της αρμονίας πάνω στο επάγγελμά σας, το αποτέλεσμα της δουλειάς σας θα είναι τέλειο. Τελικά, μήπως ο νόμος της αρμονίας εφαρμόζεται και πάνω στα κρυπτονομίσματα? Εννοείται πως εφαρμόζεται. Αυτοί οι τύποι που έχουν φτιάξει όλο αυτό το στημένο παιχνίδι με τα κρύπτο και με τις μετοχές έχουν βάλει μέσα και τον νόμο της αρμονίας. Φυσικά, έχω στην ομάδα μου στο Telegram έχω 3 πριβέ βιντεάκια 20 λεπτά που εξηγώ πώς εφαρμόζεται ο νόμος της αρμονίας πάνω στα κρυπτονομίσματα. Μπορείς να μπεις στην ομάδα μου, από κάτω στο email, είναι 55 ευρώ, ok, και τρεϊτάρουμε. Αυτά λοιπόν για τα χρηματιστήρια, τα κρυπτονομίσματα και τον νόμο της αρμονίας. Πάντα υπάρχει ένας τρόπος. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Με τον νόμο της αρμονίας μπορείς να πάρεις τους ακατέργαστους λίθους που είναι πεταμένους δεξιά-αριστερά, να τους τετραγωνίσεις, να τους κυβίσεις και να φτιάξεις ένα πολύ καλό οικοδόμημα σκέψης, το οποίο είναι πάνω σε βάσεις θεϊκές, γιατί αυτό που μετράει πάντα είναι η αρχή. Και η αρχή όλων είναι ο Θεός. Και όταν λέμε σοφία, εννοούμε Θεός. Παράδειγμα, στην Κωνσταντινούπολη έχουμε την Αγία Σοφία. Δεν είναι κάποια Αγία Σοφία, κάποια που πέρασε κάποιος άνθρωπος. Μιλάει για την Αγία Σοφία του Θεού, τη θεϊκή σοφία. Και αυτά που μάθαμε σήμερα και στα προηγούμενα βιντεάκια μας είναι η θεϊκή. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν την Αθηνά Σοφία. Λοιπόν, εάν πάρετε ως βάση τον νόμο της αρμονίας, θα φτιάξετε ένα πολύ σωστό οικοδόμημα σκέψης. Και ελπίζω και ένα σωστό οικοδόμημα για κάποιους, όχι όλοι σίγουρα δεν μπορούν, κάποιο σωστό οικοδόμημα πράξης. Να πράξετε κάτι το οποίο το αποτέλεσμά του να είναι τέλειο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε και σήμερα. Like και κοινοποίηση και ξέρω εγώ και εγγραφή στο κανάλι μου. Θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο με κάποια διαφορετικά αλλά ωραία πάλι θέματα. Σας ευχαριστώ που με είδατε. Γεια σας και πάλι γεια σας.